Για το θέμα αυτό θα συζητήσουμε έτσι παρέα μαζί και με τον Χάρη Καφτεράνη, ο οποίος είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή. Καλημέρα, Χάρη. Καλημέρα, καλημέρα, Βάσο. Καλημέρα και στους ακροατές. Λοιπόν, τη Δέσποινα δεν την καλημερίζεις? Ωα, Δέσποινα, καλημέρα, με συγχωρείτε. Καλημέρα, καλημέρα. Επειδή άκουσα τμήμα στο οποίο δεν ήταν η Δέσποινα μέσα, γι' αυτό τον Σαούσα θα την έβαλε σε πρώτη προτεραιότητα. Κοίταξε, σήμερα κάναμε μια αλλαγή εδώ. Δώσαμε άδεια τον Κουρνιάκο και φέραμε τη Δέσποινα. Τώρα... Ναι, είσαι πολύ επίοικη στο Στίλτον. Στον άδεια, ναι. Έτσι λοιπόν, τι γίνεται, πώς πάμε, Χάρη? Καλά, ας τα λέμε καλά, ναι. Ραδιοφωνικά έχουμε λίγο καιρό να τα πούμε, έτσι. Κοίταξε, εκείνη θα έχουν την ευκαιρία να τα λέμε κάθε μέρα, οπότε θα κάθε πολύ λίγους μήνες όπως κάνουν και εγώ. Τελειώνει έτσι κι αλλιώς, λίγες μήνες έμειναν ακόμη, οπότε... Θα κάνουν τον τελευταίο κύκλο, ναι. Έτσι, έτσι. Λοιπόν, Χάρη, νέα δεδομένα στο Δήμο της Αλεξάνδρειας μετά και την αναμενόμενη εντός των ημερών υποψηφιότητα που θα καταθέσει και θα ανακοινώσει ο Αργύρης Πανταζόπουλος, ο οποίος αυτή τη στιγμή φαίνεται ως μία επιλογή της δημοτικής παράταξης του Φώτη Δημητριάδη. Ναι. Έτσι. Έθεσαν κάποιες προεκλογικές ή του Φώτη Δημητριάδη η σύμφωνη ότι θα πρέπει ο υποψήφιος να είναι από την περιοχή της Αλεξάνδρειας. Δεν υπήρχε άλλη λύση πέραν αυτής. Χτύπησαν κάποιες πόρτες άλλες. Δεν ανταποκρίθηκαν και η υποψηφιότητα του Αργύρη του Πανταζόπουλου που είχαμε εμείς πρώτη ανακοινώσει από τον Ιούλιο μήνα, δεν θυμάμαι ακριβώς η ημερομηνία, θα δω μετά στο site τι ακριβώς ημερομηνία, ποια ακριβώς ημερομηνία ήταν αυτή που το είχαμε δημοσιοποιήσει. Λοιπόν, τελικά βλέπουμε ότι η περίπτωση αυτή θα ευωδώσει και θα είναι υποψήφιος δήμαρχος ο Αργύρης Πανταζόπουλος. Τρεις υποψήφοι από τον χώρο της κεντροδεξιάς. Ναι. Κοίταξε, Τάσο. Να ξεκινήσω πρώτα απ' όλα που ένα ακούω για τον κύριο Πανταζόπουλο ότι είναι ένας ευγενής κύριος, ο οποίος δεν έχει αντιπάθειες. Μόλις μου δείχνει τώρα, η αείμνηστη ήταν μια ευγενής κυρία, η οποία δεν είχε αντιπάθειες, όλοι οι γειτόνες πρώτα και δεν καφέ, αλλά δεν ήταν για υποψήφια δήμαρχος. Δεν αρκεί λοιπόν αυτό. Το δεύτερο. Αυτό που ακούω. Μπορεί να πει κανείς όμως. Γιατί κάπου τον αδικεί γι' αυτό. Όχι, δεν. Θα συνεχίσω τώρα και να καταλάβει δηλαδή ότι ο κύριος Πανταζόπουλος πρέπει να ξεκαθαρίσει κάποια πράγματα. Ας πούμε, η φράση που υπόθηκε ότι πρέπει να είναι από την Αλεξάνδρεια είναι προσβλητική για τον κύριο Πανταζόπουλο. Δεν επιλέγεται επειδή είναι από την Αλεξάνδρεια. Επιλέγεται επειδή έχει τις δυνατότητες να ασκήσει καθήκοντα δημάρχου κατά τρόπο καλύτερο από τους υπολείπους. Αυτό είναι από την Αλεξάνδρεια. Θέλω να πω ότι ο Αργύρης Πανταζόπουλος όταν τον Ιούλιο έθεσε τη σκέψη του για να είναι ως υποψήφιος δήμαρχος, δεν την έθεσε ως Αλεξανδρινός. Ναι, έτσι. Άρα λοιπόν λέω... Ναι. Απλά λέω ότι η δημοτική ομάδα μέσα στη σύσκεψη που έγινε... Τώρα θα το δηλώσω. Ναι, ναι, ναι. Ο Πανταζόπουλος λοιπόν οφείλει να βγει και να τους πει ότι όταν θα δηλώνετε κάποια πράγματα δεν θα με προσβάλλετε. Δεν με επιλέγετε επειδή είμαι ένα από τα κρίσματα Αλεξανδρινός. Διότι θα μπορούσε να είναι και από την Τριλοφιά και να νοικιάσει την Αλεξάνδρεια. Δεν ξέρω αν υπήρχε την περίπτωση αυτή δηλαδή. Έτσι, έτσι. Μην φτάσουμε στα όρια της γενιότητας. Έτσι, έτσι. Αυτό είπα και λίγο πριν. Δεν ξέρω αν άκουσες. Σχολίασα και εγώ με τη Δέσποινα εδώ λίγο πριν ότι από τη στιγμή που είμαστε ένας ενιαίος Δήμος, δεν υπάρχει λογική αυτή ότι θα πρέπει να είναι από την Αλεξάνδρεια, θα πρέπει να είναι από την Αγκαθιά ή θα πρέπει να είναι, ξέρω, το παλιό Σκυλίτσι. Έτσι. Έτσι. Μιλάμε για ανέκδοτο. Θεωρώ τουλάχιστον ότι το 2018 έχουμε φτάσει σε σημείο όλοι οι μετέχοντες στο Δήμο Αλεξάνδρειας να έχουν τα ίδια δικαιώματα. Αλίμονο τώρα δηλαδή, αν αρχίσουμε να λέμε αυτό είναι η Αλεξάνδρεια και αυτό είναι το Τρίκο. Έτσι, έτσι. Συμφωνώ σε αυτό. Εάν ήταν να βάλουν κάποιον από την Αλεξάνδρεια και έπρεπε να είναι τη ομάδα Δημητριάδη και έπρεπε να είναι μοιημένο κτλ., νομίζω ότι ο κύριο Κούγκα ήταν καλύτερο υποψήφιο. Είναι πιο έμπειρο, μετέχει στα κοινά. Έχει μία παρουσία χρόνων, έχει μία αναγνώριση από τη θέση του κ. Πανταζόπουλου, η ομάδα Δημητριάδη, να επιλέξει, ας πούμε, και κ. Κούγκα για δήμαρχο. Επειδή όμως όλη η ιστορία αρχίζει και παίρνει χαρακτηριστικά, μια σοβαρή υποψηφιότητα ενός ανθρώπου για τον οποίο έχω ακούσει πολύ καλά σχόλια, αρχίζει και παίρνει χαρακτηριστικά γελιότητας,
θεωρώ ότι θα πρέπει, είναι πλούτος καταρχήν, να υπάρχουν υποψηφιότητες στον Δήμο Αλεξάνδρειας. Να υπάρχουν 2, 3, 4, 5. Μην την αδυνατίζουν όμως με ανοησίες, οι οποίες στο τέλος λειτουργούν ως μπούμεραγκ και χτυπούν αυτούς οι οποίοι επιχειρούν να δημιουργήσουν ένα νέο πόλο. Τώρα, μου φαίνεται λίγο περίεργο να δω τον κύριο Βενιόπουλο υπό τον κύριο Πανταζόπουλο. Περίεργο γιατί δήμαρχος διατέλεσε δημοτικό σύμβουλο, δεν ξέρω αν έχει αξία δηλαδή να μετέχει. Η κυρία Μοσκοπούλου είχα την αίσθηση ότι προχωράει για ένα βήμα παραπάνω, ξέρω εγώ, για υποψήφια βουλευτή ή κάτι ψηλότερο. Τώρα να συνταχθούν όλοι που το θεωρούν δύσκολο. Και η ίδια ήθελε να είναι ως υποψήφια δήμαρχος. Θα μπορούσε να ήταν η ίδια. Μπράβο. Δεν πιστεύω λοιπόν ότι ενώ θα μπορούσε η ίδια και δεν καταλαβαίνω αν ήταν να κατέβει υποψήφια στο Δήμο Αλεξάνδρης, γιατί όχι υποψήφια δήμαρχος η κυρία Μοσκοπούλου, η οποία συγκέντρωνε όλα τα τυπικά προσόντα και τα ουσιαστικά προσόντα. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι το σχήμα αυτό μάλλον μου θυμίζει ένα καπρίτσιο μιας μικρής ομάδας η οποία συχνάει σε ένα καφενείο εκεί και προσπαθεί να δημιουργήσει θέμα επειδή προσωπικά δεν συμπαθεί τον Μιχάλη Χαλκίδη, μάλλον αυτό. Παρά το ότι είναι μια υποψηφιότητα. Δεν συμπαθεί τον Μιχάλη Χαλκίδη και τον Παναγιώτη Κυρίνη. Και τους δύο. Και τον Παναγιώτη Κυρίνη, ναι. Παρά ότι είναι μια υποψηφιότητα η οποία προέκυψε από τις ανάγκες της κοινωνίας και με αυτόν τον τρόπο αδικείται και ένας καλός συμπολίτης μας, εξ όσων τουλάχιστον έχω μάθει, ένας συμπαθής, κύριος Ευγενής και τα λοιπά, ο οποίος πηγαίνει άδωλα σε αυτήν την ιστορία. Είναι όμως αμαρτία να χρησιμοποιούνται συμπολίτες μας οι οποίοι θα μπορούσαν να προσφέρουν στο Δήμο, να χρησιμοποιούνται από κάποιους οι οποίοι δεν έχουν τι να κάνουν το απόγευμα και μεταξύ Τυριού και Αχλαδιού βγάζουν για έναν υποψήφιο δήμαρχο και αν καείται χάλασε ο κόσμος. Τώρα, ακούστηκε και κάτι, διαβάσαμε στις ιστοσελίδες των καλών φίλων δημοσιογράφων από την Αλεξάνδρεια, ότι και στελέχη του Πασόκ, επικοινωνήσαμε τα στελέχη του Πασόκ, δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Να στηρίξουν δηλαδή τον κύριο Πανταζόπουλο, τέτοιο πράγμα δεν υπάρχει, δεν υφίσταται, μάλιστα χρησιμοποίησαν και σκληρές εκφράσεις, τις οποίες δεν μπορώ να πω λόγω εστούρου. Το Πασόκ, έχω την αίσθηση ότι αν δεν κατεβάσει ή εν πάση περιπτώσει ο ευρύτερος αυτός φόρος, αν δεν κατεβάσει το δικό του υποψήφιο, νομίζω ότι θα πρέπει να κάνει μια αξιολόγηση μεταξύ των υποψηφιοτήτων του κυρίου Πανταζόπουλου, του κυρίου Χαλκίδη και του κυρίου Γκρίνη, ποιος εκ των τριών είναι ο ικανότερος να φέρει αποτελέσμα. Και με δεδομένο ότι ο κύριος Χαλκίδης στο παρελθόν στήριξε την υποψηφιότητα του Γκιόνογλου, παρότι ήταν βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας και ο Γκιόνογλου στέλεχος του Πασόκ, θεωρώ ότι έχει ένα προβάδισμα ο κύριος Χαλκίδης, αλλά βεβαίως θα το δείξει. Συναισθηματικό. Συναισθηματικό, ναι. Συναισθηματικό, ναι. Ναι, βεβαίως. Θα το δείξει όμως, και αν θέλεις και από την άλλη μεριά, Τάσο, είμαστε και άνθρωποι οι οποίοι έχουμε και το στοιχείο ένα κυμπαριλίκιο. Εύκολα τώρα, όταν χρωστά σε κάποιον εντός εισαγωγικών τη στήριξη, δεν το ξεχνά τόσο εύκολα. Καλά, εντάξει. Πώς θα το κάνουμε. Τώρα, μην γίνουμε δηλαδή και Λονδρέζοι και γίνουμε εντελώς τυπικοί. Το ελληνικό ταπεραμέντο το έχει αυτό. Το fair play. Το έχει. Σε κάθε περίπτωση. Το έχει. Αυτό είναι δεδομένο. Άρα λοιπόν, καλή είναι η υποψηφιότητα. Καλώς πρόκειται και άλλωστε για τους δημοσιογράφους είναι πολύ καλή. Τώρα έχουμε και αντικείμενο. Έτσι δεν είναι. Για εμάς βεβαίως. Αναμφισβήτητα. Από εκεί και πέρα έχω την αίσθηση ότι ακόμη και με αυτή την υποψηφιότητα, εάν ευδοκιμήσει, που πολύ φοβάμαι ότι στο τέλος θα βρεθεί, γιατί δεν ξέρω τι ενασχόληση έχει με την πολιτική, αλλά η πολιτική είναι πολύ πιο περίπλοκη από ό,τι δείχνει εκ πρώτης όψεως. Έχει. Ο Αργύρης έχει εμπειρία, γιατί είναι ασχοληθεί με το Δήμο. Είναι και αντιδήμαρχος στην διατέλεση του Δήμου, αλλά ήταν και κομματικός τέλεχος, ήταν μέλος της νομαρχιακής, μέλος τοπικής, δηλαδή από φοιτητής ο Αργύρης Πανταζόπουλος είναι πολιτικοποιημένο άτομο, δηλαδή σε αυτά δεν μπορεί κανείς να το αμφισβητήσει. Είναι πολιτικοποιημένος, ανήκει στον χώρο της Νέας Δημοκρατίας, δεν έχει απομακρυνθεί ποτέ από τη Νέα Δημοκρατία, νομίζω ήταν και υποψήφιος τώρα με τον Περιφερειάρχη, τον Ιωαννίδη, αν δεν κάνω λάθος, δεν θυμάμαι καλά τώρα, νομίζω ήταν και... Ναι. Δηλαδή ήταν... από τα κομματικά στελέχη τα πιστά στο κόμμα, δηλαδή δεν ήταν στέλεχη που διασπούσε την κομματική γραμμή. Έχω την αίσθηση λοιπόν ότι ο κύριος Πανταζόπουλος πατάει σε, για την ώρα αυτή, δεν ξέρω αύριο μεθαύριο θα το επανεκκινήσουμε, αλλά αυτή την ώρα πατάει σε ολισθηρό έδαφος. Μπορεί αύριο να βρεθεί δηλαδή χωρίς βάση. Αλλά βέβαια η ζωή θα δείξει, εδώ θα είμαστε, θα του ξανασυζητήσουμε. Ναι, οπωσδήποτε. Νομίζω ότι από τις τρεις υποψηφιότητες του Χαλκίδη, ενδεχόμενο του Πανταζόπουλου και ενδεχόμενο του Κυρίνη, γιατί υπάρχει και το ενδεχόμενο του κύριου Κυρίνη, βλέποντας την κατάσταση, να προχωρήσει το απονοημένο διάβημα, να κατέβει ή να φύγει με το κεφάλι ψηλά, ότι έκανε μια πενταετία δήμαρχος και φτάνει ως εδώ. Αλλά αν μεταξύ των τριών κριθεί, θεωρώ ότι εν πολλής την πιο σταθερή βάση και ισχυρή την έχει ο Μιχάλης Χαλκίδης μέχρι σήμερα.
Σταθερή υποψηφιότητα, ξεκίνησε από την αρχή, έχει τους συνεργάτες του, έχει το επιτελείο του, σιγά σιγά ξεκινάει το οργανωτικό σχήμα, δηλαδή φαντάζομαι μέσα σε ένα-ενάμιση μήνα, καλά σημαίνει ότι θα δώσει νωρίς δηλαδή. Πληροφορίες λένε χάρη και φαντάζομαι, νομίζω θα πρέπει να τις ξέρεις ή αν δεν τις γνωρίζεις, λοιπόν, ότι 15 το μηνός είναι οριστικοποιημένο να δοθεί συνέντευξη τύπου. Έτσι. Σωστό. Θα δοθεί συνέντευξη τύπου και θα δοθούν και κάποια ονόματα στη δημοσιότητα. Έτσι, μπράβο. Άρα λοιπόν υπάρχει η πρώτη ισχυρή πολιτική ομάδα η οποία δηλώνει ότι θέλει να κατέβει και να καταθέσει πρόταση για τον Δήμο Αλεξίδας. Τώρα και τα υπόλοιπα θα περιμένουμε, θα τα δούμε. Για τον κύριο Κυρίνη θεωρώ δεδομένο ότι έχει τελειώσει πολιτικά. Για τον κύριο Πανταζόπουλο επιφυλάσσουμε με την έννοια ότι είναι πολύ ρευστό το πεδίο. Δηλαδή οι υποστηρικτές του μέχρι σήμερα δεν εγγυώνται καμία ασφάλεια στην υποψηφιότητα. Θα δουν όμως την πορεία. Κινδυνεύει η υποψηφιότητα να χαρακτηριστεί, αν δεν προσέξει κάποια πράγματα και πώς θα τα χειριστεί, κινδυνεύει να χαρακτηριστεί η υποψηφιότητά του ως μια κίνηση καπρίτσιου κάποιων ανθρώπων οι οποίοι... σήμερα αυτό έτσι, λοιπόν, ξέρουμε πολύ καλά και μάλιστα όταν ο Σάκης ο Κούγκας έκανε εκείνες δηλώσεις τότε στον Στέλι του Γκουρνιάκο ότι μπορεί να είναι υποψήφιος και όταν αργότερα ήρθε και εδώ στο ραδιόφωνο είχαμε σε συνέντευξη εδώ και τον ρώτησε και εσύ τότε τον Σάκη τον Κούγκα και άφησε ορθάνυχτο το ενδεχόμενο να είναι με τον Μιχάλη Χαλκίδη. Ξέρουμε πολύ καλά ότι ο Σάκης ο Κούγκας στη συνέχεια δέχθηκε τρομακτικές πιέσεις από στενούς του φίλους προσωπικούς και πολιτικούς γιατί προχώρησε σε μια τέτοια δήλωση, γιατί δεν παίρνει πίσω τη δήλωση και ουσιαστικά μπορούμε να πούμε ότι ο Σάκης ο Κούγκας εδώ σύρεται και όχι... Όχι, δεν θα συμφωνήσω. Με συγχωρείς δηλαδή. Είμαι κάθετα αντίθετος. Είχε σε εκτίμηση τον κύριο Κούγκα για το ότι και μάλιστα το είπε και στο ραδιόφωνο ότι είχε ένα κυμπαριλί και είχε μια... Ένα τσαγανό, δηλαδή στεκόταν όρθιος, χωρίς να είναι μορφωμένος ή πώς το λένε, κουλτουριάρης ή ξέρω εγώ, είχε ένα κυμπαριλί και ένα τζαμπουκά. Σήμερα το τίθεται ένα αμφιβόλο ιστορία. Όταν δηλώνουμε κάποια πράγματα, ξέρουμε ότι δηλώνουμε, ξεπίζουμε στον όσον λέμε και ότι δεν φοβόμαστε αν μας πούνε αύριο μας τραβήξαν τα αυτοί, δηλαδή τραβήξαν το αυτοί του Κούγκα και γύρισε πίσω και ψάχνει να βρει λύσεις και γυρίζει δεξιά και αυτά είναι αστεία πράγματα. Όχι, εγώ λέω τι. Το πώς εξελίσσει. Πώς συμφωνώ απολύτως αυτό. Σωστό το ρεπορτάζ. Κατάλαβες. Ακυρώνει την προσωπικότητα του Κούγκα. Εμείς τον είχαμε τον κύριο Κούγκα ως ένα τύπο ο οποίος έχει ένα σαγανό, έχει μια δυναμική. Άμα πει ένα λόγο τον κρατάει και ήρθε στο ραδιόφωνο και είπε ότι είναι ορθά ανοιχτή πόρτα και ουσιαστικά άφησε μόνο το χρόνο μπροστά. Μήπως κατέβει Δημητριάδης δηλαδή. Αν κατέβει Δημητριάδης. Μόνο για τον Δημητριάδη άφηνε. Και τώρα μαθαίνουμε ότι. Όπως το παρουσίασε, δηλαδή, το καπρίτσιο κάποιου ο οποίος δεν συμπαθεί τον Χαλκίδη και τον Κυρίνη θα δημιουργήσει τώρα και αυτά είναι αστεία πράγματα. Νομίζω ότι αν δεν μπορεί να αντισταθεί σε τέτοιες πιέσεις, καλύτερα είναι να πάει στα χωράφια. Τι πλάκα κάνουμε τώρα. Μιλάμε για 40.000 κόσμου. Αν τον πιέζουν σήμερα γι' αυτό, αύριο τον πιέζουν για κάτι άλλο. Αν σήμερα γονατίσει, αύριο θα βάλα. Πώς θα γίνει δηλαδή. Αυτό είναι... Έχω την αίσθηση ότι ο κ. Κούγκας έπρεπε να κλείσει την ιστεροφημία του. Δηλαδή, είπα, παιδιά, με συγχωρείτε, δεν ξέρω αν συμφωνείτε ή διαφωνείτε, εγώ έδωσα. Σε μια συνέντευξη την οποία άφησαν αυτή την πόρτα, δεν μαζεύω πίσω τώρα για να ψάχνω υποψηφίους κτλ. Είναι αστεία πράγματα. Και κάτι ακόμη. Δεν υπάρχει τίποτε που δεν κρυπτώνει υπό τον ήλιο. Ξέρουμε όλοι τι συμβαίνει γύρω-γύρω. Και με όνομα τεπώνυμα, ξέρουμε και τις μύχιες σκέψεις, ξέρουμε και τις τρίτες σκέψεις, ξέρουμε τα πάντα. Δεν μας γελάει κανένας όπως δεν γελάει και την κοινωνία δηλαδή. Ξέρουμε τις υποψηφιότητες. Η υποψηφιότητα του κυρίου Κυρίνη δεν χάνει γιατί ο κύριος Κυρίνης ήταν κακός ή τον κυνηγούν δαίμονες. Χάνει γιατί ο ίδιος. Έκανε, άσκησε καθήκοντα αρνητικά. Έχασε ο ίδιος τις συμμαχίες του. Αυτοκτόνησε πολιτικά ο Κυρίνης. Δεν τον καταστρέφει κανένας άλλος. Βεβαίως. Την υποψηφιότητα του Χαλκίδη ξέρουμε όλοι ότι μεταξύ αυτών που κυκλοφορούν στην πιάτσα έχει περισσότερο είτε αρέσει είτε δεν ανήκουμε στον ίδιο χώρο. Πολιτικά δηλαδή δεν έχουμε ταυτόσιμες απόψεις. Όμως δεν μπορείς να παραγνωρίσεις από κάποιον άνθρωπο ότι αυτός έχει δυνατότητες. Τι να κάνουμε τώρα. Η υποψηφιότητα του κυρίου Πανταζόπουλου προέρχεται ως καπρίτσιο κάποιων οι οποίοι δεν θέλουν. Και παρακινούν και προσπαθούν να δημιουργήσουν ένα τώρα ο οποίος σημείωσε ότι αυτό και κράτησε το βίντεο και θα το ξαναβάλουμε. Μέσα σε 10 μέρες, 15 μέρες το πουλί θα έχει τελειώσει. Και θα έχει τελειώσει άψογα καταστρέφοντας κάποια πρόσωπα τα οποία θα μπορούσαν ναι, να δώσουν στο Δήμο γιατί ο Δήμος μας είναι στα μαύρα τα χάλια. Πώς θα γίνει δηλαδή. Είναι πράγματι στα μαύρα χάλια ο Δήμος μας και θα πρέπει στελέχη έτσι όπως αυτά του Αργύρη Πανταζόπουλου. Να κρατηθούν ψηλά. Τι είναι αυτό τώρα, να τα κρατήσουμε ως κορυφαίους. Έτσι. Τώρα εδώ πράγματι αυτό
λέει το ρεπορτάζ, ότι υπήρξε μία πίεση από κάποιες πλευρές στο να ο Κούγκας να κάνει πίσω, γιατί κακά τα ψέματα το όνομα του Σάκη του Κούγκα, εάν δεν συμφωνούσε και για υποψηφιότητα του Αργύρη Πανταζόπουλου, πολύ δύσκολο. Συγχωρείτε, αν ο Κούγκας έχει τέτοια ισχύ που το όνομά του επηρεάζει μία ολόκληρη υποψηφιότητα, κατέβει ο Κούγκας δίνω. Θα εκφράσει καλύτερα και το χώρο και τους περί αυτών. Θα έχουν το δικό τους άνθρωπο. Ο Κούγκας απλώς τον είχαμε ανεβάσει σε ένα πολύ ψηλό σημείο, όχι με την έννοια της επιστημονικής κατάρτισης του τυχείου δηλαδή, αλλά με την έννοια του στελόχους εκείνου του αυτοδιοικητικού που προέρχεται από τον λαό. Είναι ένας κυμπάρης τύπος ο οποίος κρατάει όλα τα γονιδιακά στοιχεία του Έλληνα, είναι σοβαρός, είναι μετρημένος, δίνει το λόγο, τον κρατάει κτλ. Κτλ. Σήμερα ακυρώνει την προσωπικότητά του. Τι κάνει δηλαδή. Αλλά αυτό βεβαίως θα μου πείτε είναι δική του δουλειά. Σιγά. Εννοείται φυσικά ο καθένας. Έτσι, χαρά στη δική του γραμμή, για τη δική του ζωή, για τη δική του πορεία, για τη δική του πολιτική διαδρομή, και εν προκειμένες ο Σάκης ο Κούγκας αυτό επιλέγει τουλάχιστον προς το παρόν. Να δούμε βέβαια στη συνέχεια τι θα επακολουθήσει, γιατί όντως θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε πώς αυτή η υποψηφιότητα θα περπατήσει, γιατί εάν αυτή η υποψηφιότητα δεν περάσει, να πάμε και λίγο στο πρακτικό κομμάτι τώρα, αν αυτή η υποψηφιότητα δεν περάσει και στον χώρο της κέντρο-αριστεράς, δηλαδή δεν μπορεί να περάσει. Λοιπόν, τότε δεν έχει καμία απολύτως τύχη, γιατί κι αν ακόμη, λέω, κι αν ακόμη συγκεντρώσει τον μεγαλύτερο αριθμό ψήφων από τον χώρο της κέντρο-αριστεράς, συγγνώμη, το χώρο της κέντρο-δεξιάς, το νούμερο είναι πάρα πολύ μικρό. Έτσι. Το νούμερο είναι πάρα πολύ μικρό, ούτε καν. Δεν υπάρχει παρέμβαση ή δεν υπάρχει στήριξη από το χώρο της κέντρο-αριστεράς, διότι επικοινώνησε δηλαδή, γιατί μου φάνηκε πολύ περίεργο, κέντρο-αριστερά ή θα προτείνει δικό της υποψήφιο ή θα επιλέξει τον ικανότερο από αυτούς. Και δεν φαντάστηκα, δεν περνούσε από το μυαλό μου ότι θα πάει να ψάξει μαζί με τον κύριο Κούγκα και κάποιους άλλους τύπους να βρουν έναν τρίτο. Αυτά τα πράγματα δεν αρμόζουν στον χώρο της κεντροαριστεράς. Η κεντροαριστερά, αν δεν επιλέξει το δικό της άνθρωπο για να τον κατεβάσει για υποψήφιο και να καταθέσει το πολιτικό της πρόγραμμα και τον πολιτικό της προβληματισμό για την περιοχή, θα στηρίξει μεταξύ αυτών που υπάρχουν τον ικανότερο. Αυτό λέει η λογική δηλαδή. Ότι πέρα από τα αν θύμωσε ο Κούγκα ή ο φίλος του Κούγκα ή ο δεν ξέρω ποιος, υπάρχει και ένας Δήμος 40.000 που έχει τα μαύρα τα χάλια. Και πρέπει αυτός ο Δήμος να αρχίσει να περπατάει. Και θα αρχίσει να περπατάει μόνο εάν η δημοτική ομάδα η οποία βρεθεί μπροστά, στη δημοτική ομάδα αυτή ηγείται ένας άνθρωπος ο οποίος έχει γνώση, εμπειρία και κύρος για να υλοποιήσει κάποια πράγματα. Τι να λέμε τώρα, τι. Πρώτα απ' όλα, εκτός από το ότι καλό παιδί κτλ. Δεν μου λέει τίποτα στην πολιτική. Εντάξει, στην πολιτική. Αυτό από την Αλεξάνδρεια. Όμως νομίζω ότι ο κ. Πανταζόπουλος πρέπει να βγει άμεσα και να σου πει ότι αποσύρεται γρήγορα την πράση. Τι πράγματα είναι αυτά. Όποιος νίκησε δηλαδή πιο κοντά στο κέντρο είναι για δήμαρχος, όποιος νοικιάζει παρυφές δεν είναι, είναι για δημοτικό σύμβουλο και όποιος νοικιάζει παραέξω δεν είναι για τίποτα. Πού το είδαν αυτό το πράγμα. Είναι. Και τετραπέρατη μεταξύ των. Στον περίγυρο του κ. Κούγκα είχαν την ευφυΐα να μας πούν θέλουν Αλεξανδρινό. Θέλει Αλεξανδρινό, πάρει συμπέθερο. Δηλαδή εμείς είμαστε από την Αγία Τριάδα, τι είμαστε. Απόκληρη. Ακριβώς. Δεν κατάλαβα, για νίκησε με εκεί το σπίτι στη. Ναι, να έρθεις κι εσύ στην Αλεξάνδρα για να γίνεις δήμαρχος. Δεν ξέρω, αν αυτό είναι το κριτήριο, πρέπει να νοικιάσουμε κέντρο. Κοιτάξτε, και εγώ. Το κέντρο που είναι, κοντά στο Δημαρχείο. Και εγώ γι' αυτό ήρθα από το Καμποχώρι εδώ, κατάλαβες. Έμα, κάτι ήξερε. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, έγινε τα σου. Έγινε χάρη. Ευχαριστώ πολύ. Καλή σου μέρα. Καλημέρα και την δώσουμε. Καλημέρα. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά με την υποψηφιότητα του Αργύρη Πανταζόπουλου, έτσι η προσέγγιση του Χάρη Καφτεράνη, δεν απέχει και από την πραγματικότητα και πρέπει βέβαια κάποια πράγματα να προσεχθούν από τον Αργύρη Πανταζόπουλο. Πολύ βασικό θέμα και βασική παράμετρος ο χώρος της κέντρο-αριστεράς, όπου θα παίξει και τον καθοριστικότερο ρόλο για την εκλογική αυτή αναμέτρηση, εάν και εφόσον δεν έχει δικό της υποψήφιο. Λοιπόν, δεν έχει κέντρο-αριστερά δικό της υποψήφιο, τότε αυτός ο οποίος
θα αγγίξει περισσότερο τον χώρο αυτόν, βάζοντας υποψηφίους μέσα από τον χώρο αυτόν, τότε έχει βεβαίως τις περισσότερες πιθανότητες να είναι αυτός που θα είναι ο επόμενος δήμαρχος στην Αλεξάνδρεια. Βέβαια, η υποψηφιότητα αυτή δημιουργεί τεράστιο πρόβλημα στον ίν δήμαρχο, στον Παναγιώτη Κυρίνη. Είναι από τον ίδιο πολιτικό χώρο ο Παναγιώτης Κυρίνης, αν εξαιρέσουμε τον Στέφανο Δελιόπουλο, τον χώρο της κεντροαριστεράς τον έχει χάσει, όλα τα στελέχη έχουν απομακρυνθεί, όπως και πολλά στελέχη της κεντροδεξιάς που με νύχια και δόντια στηρίξαν την προηγούμενη εκλογική αναμέτρηση τον ίδιο, τους έχει χάσει, όπως άλλωστε ένας εκ των βασικότερων και ίσως ο βασικότερος υποστηρικτής του Παναγιώτη Κυρίνη, για όσους δεν γνωρίζουν Δέσποινα, από το 2010 ήταν ο Μιχάλης Χαλκίδης αυτός που έδωσε μάχες πραγματικές για να είναι υποψήφιος δήμαρχος και δήμαρχος στη συνέχεια ο Παναγιώτης Κυρίνης. Έτσι. Έφτασε σημείο να αγανακτήσει και να παραδεχθεί ο Μιχάλης Χαλκίδης ότι ναι, ήταν λάθος η επιλογή του. Δεν μπορούσε να φανταστεί ότι ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν συγκαταβατικός, συνεννοήσιμος και πράγματι αυτό συνέβαινε και όλοι έχουν εκπλαγεί με τον Παναγιώτη Κυρίνη, διότι μέχρι τις εκλογές ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος καθόταν να συζητήσει, να μιλήσει, σε άκουγε με προσοχή, λάμβανε υπόψη την άποψή σου, τη γνώμη σου, έτσι. Δεν έκανε αυτό που έλεγες εσύ, αλλά τη λάβανε υπόψη τη γνώμη σου και αφού το εκλέχθηκε, μετά λες και εκλέξαμε άλλον Παναγιώτη Κυρίνη. Έτσι. Λες και εκλέξαμε το σωσία του που απλά μόνο σε φάτσα έμοιαζαν. Ο τύρας του τελείως διαφορετικός από αυτό που ήταν πριν την εκλογική αναμέτρηση. Και κλείνοντας με την υποψηφιότητα αυτή του Αργύρη Πανταζόπουλου, η οποία πράγματι είναι ένας σοβαρός άνθρωπος, ένα καλό παιδί, κομματικοποιημένος και προσιλωμένος στη Νέα Δημοκρατία, με ανοιχτές όμως έτσι, με ανοιχτούς ορίζοντες, δύσκολα όμως τον χώρο της κέντρο αριστεράς να μπορέσει να εισχωρήσει, και εκεί βέβαια θα παιχθεί όλο το παιχνίδι και με δεδομένο ότι τουλάχιστον αυτή τη στιγμή προς τα έξω περνά ότι είναι επιλογή κάποιων ανθρώπων οι οποίοι αντιτινόταν στην υποψηφιότητα του Μιχάλη Χαλκίδη και του Παναγιώτη Κυρίνη και ως εκ τούτου βρήκανε μία τρίτη επιλογή αυτή της δικής τους αρεσκίας. Πρέπει αυτό όσο μπορεί άμεσα, χθες αν είναι δυνατόν, ο Αργύρης ο Παναζόπουλος να το διαλύσει. Γιατί αν συνεχίσει να το κουβαλά, τότε θα έχει σοβαρό πρόβλημα ακόμα και δημιουργίας συνδυασμού. Γιατί στην πολιτική δεν χαράσεις και δεν δημιουργείς με καπρίτσια. Δημιουργείς με παραγωγή σκέψεων, απόψεων, προτάσεων και δυνατότητα αυτών.